Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Δημοτικές εκλογές 2014. Η ώρα της κάλπης πλησιάζει. Παρουσιάζουμε καθημερινά Δήμους της Κεντρικής Μακεδονίας. Έχουμε τη χαρά σήμερα να φιλοξενούμε τους υποψηφίους δημάρχους του Δήμου της Έδεσας. Καλωσορίζουμε στο στούντιο της TV100 τον κύριο Δημήτρη Γιάννου, νυν δήμαρχο και επικεφαλής της παράταξης Δημοτική Πρωτοβουλία Έδεσας Βεγορίκηδας. Καλώς ήρθατε, κύριε Γιάννου. Καλή σας μέρα και ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Τον κύριο Βασίλη Δημητριάδη, επικεφαλής του συνδυασμού Φυσάη Κόντρα. Καλώς ήρθατε, κύριε Δημητριάδη. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία και την πρόσκληση. Τον κύριο Αντώνη Ρισάφη, επικεφαλής συνδυασμού Ενωτική Δράση. Καλώς ήρθατε, κύριε Ρισάφη. Χαίρετε και ευχαριστούμε και εμείς για την πρόσκληση. Την αποδεχτήκαμε με χαρά στο έγκυρο κανάλι σας. Τον κύριο Γιάννη Σόντρα, επικεφαλής του συνδυασμού υποψήφιο δήμαρχο Έδεσας Ενέργο, παλιό δήμαρχο της Έδεσας. Καλώς ήρθατε, κύριε Σόντρα. Καλημέρα και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και τον κύριο Μιχάλη Φουνταλή, επικεφαλής του συνδυασμού Λαϊκή Συσπήρωση, παλιό αυτοδιοικητικό στέλεχος στο Δημοτικό Συμβούλιο της Έδεσας. Καλώς ήρθατε, κύριε Φουνταλή, στην TV100. Καλημέρα σε εσάς και τους ακροατές του σταθμού σας. Θα είναι χαρά μας έτσι να κάνουμε ένα ζωντανό διάλογο και ξεκινώ από ένα θέμα που ξέρω ότι καίει όλους τους δήμους της χώρας. Τα τελευταία 5 χρόνια η Ελλάδα βιώνει μια σκληρή και ανεπανάληπτη οικονομική κρίση. Η τοπική αυτοδιοίκηση πλήρωσε την ύφη αυτής της κρίσης με περικοπές κονδυλίων που έφτασαν στο 60%, με αποτέλεσμα ασφικτικό οικονομικό έλεγχο, με αποτέλεσμα το οικονομικό τοπίο σε όλους τους δήμους της χώρας να είναι σήμερα εξαιρετικά σκληρό. Θα ήθελα να μου πείτε εσείς, κύριε Γιάννου, που ασκείτε σήμερα διοίκηση και είστε στο τιμόνι του Δήμου της Έδεσας, πώς έχουν τα πράγματα στο οικονομικό κομμάτι, τι παραλάβατε, πώς έχει σήμερα ο Δήμος και πώς μπορείτε να διαχειριστείτε αυτή την κατάσταση. Κοιτάξτε, για να μην επαναλαμβάνουμε όλοι το στερεότυπο παραλάβαμε καμένη γη, θα πρέπει να πούμε ότι οι καιροί και το 2010 που άρχισε η μεγάλη κρίση, αλλά και μέχρι σήμερα είναι εξαιρετικά δύσκολη. Θα πρέπει να πω ότι η διαχείριση του Δήμου πλέον γίνεται και με εποπτεία. Έχουμε τα μνημόνια και καταλαβαίνετε ότι, όπως προείπατε, οι περικοπές των 60% που είχαμε στους ΚΑΠ, δηλαδή σε αυτά που έρχονται από το κράτος, δεν επέτρεψαν πραγματικά να κάνουμε μόνο απλά μία διαχείριση. Και όποιος φαντάζεται ότι έρχεται στο Δήμο σε προεκλογική περίοδο και θα υποσχεθεί, νομίζω ότι είναι εκτός πραγματικότητος. Λοιπόν, εμείς παραλάβαμε κάτι το οποίο ήταν ζωφερό, μπορώ να το πω, ένα δύσκολο τοπίο, δεν παραλάβαμε βασικά, διαχειριστήκαμε και διαχειριστήκαμε πολύ καλά τα οικονομικά του Δήμου. Μπορώ να πω ότι είμαι περήφανος για αυτό που έχω μέχρι στιγμής καταφέρει ή που έχουμε καταφέρει σαν ομάδα, γιατί πρέπει να πω ότι ειδικά στον οικονομικό τομέα πρέπει να είσαι πολύ προσεκτικός, πρέπει να βοηθάσαι και από οικονομολόγους και από νομικούς, γιατί η κατάσταση αυτή τη στιγμή και για τους δημοσίους υπαλλήλους είναι πολύ δύσκολη, δεν επιτρέπονται λάθη, αλλά και όταν θέλεις να έχεις μια διαφανή διαχείριση, πρέπει να προσέχεις τα πάντα. Είχε χρέη ο Δήμος? Είχε χρέη, όπως κάθε Δήμος, και είχε και ένα έλλειμμα ταμειακό, το οποίο είναι αυτή τη στιγμή στην έρευνα και σας το ξαναλέω, δεν το χρησιμοποιώ σαν ασπίδα ούτε σαν σημαία για να κάνω προεκλογικό αγώνα. Κύριε Σόντρα, θα έρθω σε εσάς που ήσασταν παλιός δήμαρχος στην Έδεσα για μία δεκαετία, από το 2000 έως το 2010. Ο κύριος Γιάννου περιέγραψε μια κατάσταση, λέει: πήραμε και εμείς χρέη και ένα ταμειακό έλλειμμα. Ο τοπικός τύπος αναφέρθηκε για μεγάλο χρονικό διάστημα σε αυτό το ταμειακό έλλειμμα. Θα ήθελα λίγο να μου δώσετε και τη δική σας τοποθέτηση. Τι αφήσατε στο Δήμο, τι ήταν τελικά αυτό το ταμειακό έλλειμμα, πώς είναι σήμερα η κατάσταση που την παρακολουθείτε μέσα από το Δημοτικό Συμβούλιο? Όπως σωστά περιγράψατε, κύριε Ανδρίτσου, τα τελευταία 5 χρόνια βιώνει η χώρα μια κατάσταση η οποία πραγματικά είναι δημιουργεί ένα ζωφερό σκηνικό σε επίπεδο κοινωνίας. Οι υποχρεώσεις οι οποίες έχουν οι Δήμοι είναι πολυεπίπεδες και πολλαπλές και ξαφνικά βρεθήκαμε από το 2009, τέλη του 2009 και το 2010 σε μια κατάσταση η οποία ήταν πρωτόγνωρη. 2010 φτάνει να σημειώσω ότι είχαμε 46% περικοπή των χρηματοδοτήσεων προς την πλευρά του Δήμου. Αυτό αυτόματα και μάλιστα αναδρομικά, αυτό αυτόματα δημιούργησε πολύ σοβαρά ζητήματα μέσα από τις ανηλυμένες υποχρεώσεις τις οποίες είχε ήδη αναλάβει ο Δήμος και που πραγματικά καλέστηκε να εκπληρώσει σε ένα συγκεκριμένο διάστημα 4 μήνων από τον Αύγουστο και μέχρι 31 Δωδεκάτου του 10. Αυτό καταλαβαίνετε ότι ήταν αδύνατο να γίνει. Όπως λοιπόν είχα κάνει και στην παράδοση παραλαβή
με βάση τα στοιχεία της υπηρεσίας, είχα ενημέρωση ότι αυτές είναι οι υποχρεώσεις του Δήμου προς τη ΔΟΗ και τα ασφαλιστικά ταμεία, αυτές είναι οι υποχρεώσεις προς εργολάβους και αυτά λαμβάνει ο Δήμος από την κεντρική πολιτεία, από πόρους οι οποίοι δεν είχαν δοθεί, είχαν περικοπεί κλπ. Το ταμιακό έλλειμμα κοντολογής τι ήταν? Το ταμιακό έλλειμμα είναι ένα λογιστικό έλλειμμα το οποίο έχει να κάνει με τη μη απόδοση κρατήσεων προς τα ασφαλιστικά ταμεία και τη ΔΟΗ. Ένα είναι αυτό. Και δεύτερον, είναι προκαταβολές οι οποίες δόθηκαν έναντι ενταλμάτων, τα οποία όμως δεν μπόρεσαν να αποπληρωθούν και όπως γνωρίζουμε όλοι μας, 31 Δωδεκάτου με βάση το λογιστικό των Δήμων, αυτά ή πρέπει να ακυρωθούν ή πρέπει να εξοφληθούν. Δεν εξοφλήθηκαν γιατί δεν υπήρχαν τα χρήματα. Έτσι λοιπόν εμφανίζεται αυτό το κομμάτι, το οποίο είναι σε μια διαδικασία ελέγχου. Την παρακολουθούμε. Δεν έχει όμως να κάνει σε καμία περίπτωση, και πρέπει να το σημειώσω αυτό, με την από εκεί και πέρα λειτουργία του Δήμου, με την εξής έννοια. Γιατί πραγματικά μπόρεσε ο Δήμος να λειτουργήσει και ευτυχώς με τα χρήματα τα οποία είχε λαμβάνει ο Δήμος από την κεντρική πολιτεία και μέσα από αυτό το οποίο 1 δισεκατομμύριο ευρώ δόθηκαν ως αντιστάθμισμα του μνημονίου για ληξιπρόθεσμες υποχρεώσεις των Δήμων μέχρι 31 Δωδεκότου, έγινε κατορθωτό ο Δήμος να μπορέσει να ανταπεξέλθει σε όλα αυτά τα οποία είχαν περικοπεί και είχε υποχρεώσει ο Δήμος, και έτσι πραγματικά αυτή τη στιγμή μπορεί να έχουμε μια λελογισμένη διαχείριση στον Δήμο. Επομένως, λέτε ότι θα πάει καλά ο κύριος Γιάννου, κάνει λελογισμένη διαχείριση. Όχι, αυτό το οποίο λέω εγώ είναι το εξής, ότι έναντι των ληξιπρόθεσμων υποχρεώσεων και τα χρήματα τα οποία πήρε από το μνημόνιο, μπόρεσε να μπορέσει αυτά τα οποία δεν είχαμε πάρει εμείς, με αυτά τα χρήματα μπόρεσε να αποπληρώσει υποχρεώσεις και έτσι αυτή τη στιγμή να διαχειριζόμαστε τις επιπτώσεις μόνο του μνημονίου. Μάλιστα. Κύριε Φουνταλή, εσείς είστε 20 χρόνια στο Δημοτικό Συμβούλιο, παρακολουθήσατε και την διοίκηση του κυρίου Σόντρα μία δεκαετία και την σημερινή του κυρίου Γιάννου 3,5 χρόνια. Θέλω την τοποθέτησή σας στα οικονομικά. Πώς ήταν ο Δήμος πριν 3,5 χρόνια, πώς είναι σήμερα? Κύριε Ανδρίτσου, η υπόθεση των οικονομικών των Δήμων συνολικότερα και του Δήμου της Έδεσας δεν ξεκινάει με τις περικοπές από την τελευταία τετραετία, δηλαδή από την κρίση. Οι περικοπές στους Δήμους ξεκίνησαν από την δεκαετία του 80, όταν μέσω των εντολών και των συμφωνιών με την Ευρωπαϊκή Ένωση θέλησαν να περάσουν ένα καινούριο μοντέλο πλέον που δεν θα είναι τοπική αυτοδιοίκηση, αλλά θα είναι τοπική διοίκηση, θα είναι ένα γρανάζι του κρατικού μηχανισμού. Έτσι λοιπόν από τις αρχές του 1980, προκειμένου να πιαστούν οι στόχοι της ΟΝΕ, άρχισαν να περικόπτουν τα κονδύλια και τις χρηματοδοτήσεις των Δήμων. Για να φτάσουμε μέχρι σήμερα το κράτος να έχει περικόψει 10,5 δισεκατομμύρια ευρώ συνολικά από την τοπική αυτοδιοίκηση. Αυτό είναι μια συνολική τοποθέτηση. Αυτό είναι συνολική τοποθέτηση. Αλλά το δικό σας Δήμο, θέλω να πω ότι δεν ξεκίνησε η υπόθεση των περικοπών τώρα με την κρίση. Απλά τώρα με την κρίση έχει επιδεινωθεί ακριβώς η κατάσταση. Ο Καποδίστρας λοιπόν και ο Καλλικράτης ήταν τα εργαλεία εκείνα που θα μεταφέρανε αυτό που σας είπα, την υπόθεση από τοπική αυτοδιοίκηση να γίνει τοπική διοίκηση, ένα γρανάζι του μηχανισμού. Αυτό που φτάσαμε λοιπόν στο Δήμο της Έδεσας από 6,5 εκατομμύρια ευρώ της χρηματοδοτήσης να φτάσουμε στα 2 εκατομμύρια. Τα κενά λοιπόν και η προηγούμενη διοίκηση του κυρίου Σόντρα και του κυρίου Γιάννου θέλησαν να τα καλύψουν με δάνεια, τα οποία θα πληρώσουν οι δημότες. Και επί θητείας του κυρίου Σόντρα παίρναμε δάνεια που η λαϊκή συσπήρωση δεν τα ψήφιζε, και στη συνέχεια με τον κύριο Γιάννου τον Σεπτέμβριο και τον Οκτώβριο του 2011 πάρθηκαν 3,85 εκατομμύρια ευρώ σαν δάνειο με τις ψήφους του κυρίου Σόντρα και του κυρίου Γιάννου. Εσείς θα κάνετε κάτι διαφορετικό, κύριε Φουνταλή? Εμείς ζητάμε και λέμε ότι ο Δήμος δεν πρέπει να είναι απλά διαχειριστής αυτής της κατάστασης. Εμείς λέμε ότι ο Δήμος πρέπει να διεκδικήσει μαζί με τους δημότες αυτά που ανήκουν στους δημότες. Και όχι να φορτώνονται λοιπόν στους δημότες οικονομικές συνέπειες και μάλιστα σε μια περίοδο με την κρίση. Πολύ δύσκολη που δεν αντέχει ο κόσμος, που είναι σε δύσκολη συγκυρία. Συγγνώμη που σας διακόπτω. Παρακαλώ. Ή έχει κοντή μνήμη ή δεν ξέρω. Δεν υπάρχει ποτέ δάνειο 3.800.000 ευρώ. Πού το βρήκατε αυτό, κύριε Φουνταλή? Σεπτέμβρης-Οκτώβρης του 2012 να δει ο κόσμος στα πρακτικά του Δημοτικού Συμβουλίου. Είναι αποφάσεις 1,5 εκατομμύριο το Σεπτέμβρη, 1,5 εκατομμύρια τον Οκτώβρη και 850.000 στη συνέχεια που ψηφίσατε ο κύριος Σόντρας και ο κύριος Γιάννου. Δεν πάρθηκαν ποτέ, γι' αυτό σας λέω ότι έχετε κοντή μνήμη. Δεν υπάρχει κανένα δάνειο στη δική μου χρήση, κύριε Φουνταλή. Κάνετε λάθος. Δεν μπορώ να το γνωρίζω. Δεν πάρθηκαν αυτές οι αποφάσεις, κύριε Γιάννου?
Πάρθηκε δάνειο. Πάρθηκαν οι αποφάσεις αυτές. Δάνειο πάρθηκε. Η λογική σας είναι αυτή. Μα γιατί ήταν αυτή τη λογική. Μα αυτή τη λογική έχετε συνέχεια. Τη λέξη δάνειο και πάρθηκε. Όταν δεν παίρνετε το δάνειο. Ότι αυτά μπορούν να φανούν και λοιπόν οι το δάνειο, έχετε 12 μήνες. Κύριε Σόντρα, βοηθήστε. Αυτό το δάνειο. Εσείς ξέρετε τώρα. Δεν πάρθηκε ποτέ δάνειο. Πάρθηκε τέτοιο δάνειο, ναι ή όχι? Είναι αλήθεια αυτό που περιέγραψα προηγούμενα. Πάρθηκαν αποφάσεις για αποπληρωμή ληξιπρόθεσμων υποχρεώσεων και με την απόφαση της πολιτείας να δώσει στο δεύτερο μνημόνιο 1 δισεκατομμύριο ευρώ για ληξιπρόθεσμες υποχρεώσεις των Δήμων, τελικά δεν προχωρήσαμε στη σύλληψη δανείων. Δεν έγινε λήψη δανείου, λοιπόν. Αυτό που λέει. Λοιπόν, πρέπει γιατί οι πολίτες βγάζουν συμπεράσματα μπερδεμένα. Αυτή είναι η λογική της διοίκησης και της σημερινής και της προηγούμενης. προηγούμενης. Κύριε Φουνταλή, να μην είναι αντικό τους άλλους δύο υποψηφίους. Πάρθηκαν, αλλά δεν ελήφθησαν τα χρήματα, δεν έγινε χρήση των δανείων. Ναι, αλλά έμειναν έργα του Δήμου που είναι. Θα τα δούμε τα έργα όλα. Λοιπόν, κύριε Δημητριάδη. Δάνειο δεν πάρθηκε. Λοιπόν, το επιβεβαίωσε και ο κύριος Σόντρας. Κύριε Δημητριάδη, εσείς πρώτη φορά επικεφαλής συνδυασμού, με ένα όνομα μάλιστα λίγο έτσι που προκαλεί, φυσάει κόντρα. Θέλουμε να μου δώσετε το στίγμα έτσι, της δικής σας πρότασης, αλλά σχολιάζοντας την οικονομική κατάσταση του Δήμου. Όταν κάποιος είναι απ' έξω, μπορεί να ξέρει καλά τι γίνεται με τα οικονομικά ενός Δήμου και εμπροκειμένου με το δικό σας. Ακούγοντας τους προηγούμενους συνομιλητές, ειδικά αυτούς που διαχειρίστηκαν τα του Δήμου, ένας δημότης αλλά και εγώ, θα νομίζει ότι ζει σε έναν Δήμο που είναι περίπου εύρωστος οικονομικά ή που μπορεί να ανταπεξέλθει, ας πούμε, με μεγάλη ευκαιρία στις υποχρεώσεις του. Αυτό είναι μια εικονική πραγματικότητα. Ξέρουμε αυτή τη στιγμή ότι οι περισσότεροι Δήμοι αλλά και ο Δήμος της Έδεσας βρίσκεται σε μια κατάσταση χρεοκοπημένη. Υπάρχουν εργαζόμενοι που είναι απλήρωτοι για μήνες, υπάρχει μια υπηρεσία καθαριότητας η οποία φυτοζωεί, δεν έχει ούτε φορτηγά για να μπορέσει να συλλέξει τα σκουπίδια, δεν έχει υπαλλήλους. Υπάρχουν 1002 προβλήματα τα οποία η Δημοτική Αρχή δεν τα αναδεικνύει και δεν διεκδικεί από την κεντρική εξουσία τους πόρους που είναι υποχρεωμένη να μεταβιβάσει στη τοπική αυτοδιοίκηση για να μπορεί να λειτουργήσει ο Δήμος με αξιοπρέπεια και να μπορεί να δώσει στους πολίτες Κύριε Δημητριάδη, θεωρείτε ότι μπορεί ένας Δήμος, αν είναι διεκδικητικός ένας δήμαρχος ή εκάστοτε δημοτική αρχή, να πάρει τους πόρους μόνο αυτός ο Δήμος και να αφήσει τους άλλους Δήμους, Ιδονίας, Κατερίνης, Εμμανουήλ Παπά, τέλος πάντων πάω σε όλη την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. Έχει να κάνει με την δυνατότητα κάποιου δημάρχου, δηλαδή και μιας δημοτικής αρχής, η διεκδίκηση να πάρει αυτά που του ανήκουν και οι άλλοι να μην πάρουν? Θα σας απαντήσω. Όχι φυσικά. Ξεχνάτε ότι οι Δήμοι έχουν συνδικαλιστικό όργανο που θα μπορούσαν μέσα από το συνδικαλιστικό τους όργανο να διεκδικήσουν αυτά τα ποσά που είναι απαραίτητα να μεταβιβάσει η κεντρική διοίκηση στους Δήμους. Λέτε λοιπόν ότι η Κεντρική Ένωση Δήμων και Κοινοτήτων θα μπορούσε να παίξει αυτό το ρόλο. Επίσης, θα μπορούσε και ο ίδιος ο Δήμαρχος προσωπικά έτσι, να ενημερώσει τους πολίτες, να πάρει πρωτοβουλίες για να μπορέσει να κινητοποιήσει τον κόσμο και να μην αφήσει σιγά σιγά να αποδομείται ότι κοινωνικό πρόσωπο. Θα ήθελε την και τελειώνοντας, ναι, παρακαλώ, βάλτε μια σειρά και γιατί ο κύριος Δήμαρχος σε μια επιστολή που δημοσιεύτηκε αναφέρει ότι μάθαμε να ζούμε με λιγότερα. Τι θα πει μάθαμε να ζούμε με λιγότερα? Δηλαδή να αποδομήσουμε όλο αυτό το κοινωνικό κράτος πρόνοιας που είναι επιφορτισμένο αυτή τη στιγμή. Όλοι με λιγότερα ζούμε εδώ και 5 χρόνια, με πολύ λιγότερα κιόλας. Ναι. Αυτό δεν είναι ψέμα, αλλά κύριε Δημητριάδη. να μην αποδομήσουμε τις κοινωνικές υπηρεσίες του Δήμου. Να μην αδικό όμως κι εγώ τον κύριο Ρισάφη. Θα ήθελα την δική σας τοποθέτηση, παρακολουθώντας τα οικονομικά του Δήμου. Τι πρεσβεύει η δική σας πρόταση, πώς βλέπετε την οικονομική κατάσταση? Παρακαλώ. Ναι. Πώς βλέπετε την οικονομική κατάσταση όπως είναι διαμορφωμένη σήμερα στο Δήμο της Έδεσας? Καταρχήν το 2010 με τη μετάβαση από το Καποδίστρια στον Καλλικράτη, βάσει νομού έπρεπε να γίνει μια παράδοση παραλαβής ταμείου. Δεν ξέρω αν υπάρχει ταμιακό έλλειμμα, αλλά αυτό που ξέρουμε είναι ότι ούτε 3 Γενάρη του 2011 έγινε παράδοση παραλαβής ταμείου, ούτε 28 Φεβρουαρίου του 2011 έγινε παράδοση παραλαβής ταμείου. Το αν υπάρχει έλλειμμα ή όχι δεν το ξέρουμε, αλλά και μόνο που δεν παρεδόθη το ταμείο είναι περίεργο. Για να μην πω παράνομο βάσει του Καλλικράτη. Όσον αφορά την τριετία που μας πέρασε, τα οικονομικά του Δήμου σαφώς μπορεί και να συμμαζεύτηκαν, αλλά όταν συμμαζεύεις τα οικονομικά χωρίς να πληρώνεις προσωπικό, χωρίς να κάνεις βασικές καθημερινές ανάγκες της δομής του Δήμου,
αγροτικές οδοποιίες, καθημερινότητα, καθαρισμούς, λάμπες, φωτιστικά. Έχεις μια πόλη σκοτεινή. Έχεις κόσμο που έχει να πληρωθεί 8 μήνες. Δεν νομίζω ότι είναι στη σωστή κατεύθυνση αυτή η εξυγίανση των οικονομικών. Κόβεις από παντού, λέτε. Στραγγαλίζεις τα πάντα και ξαφνικά έχεις ένα πλεόνασμα, όπως η κυβέρνηση έχει ένα πλεόνασμα, αλλά ο κόσμος αργοπεθαίνει. Εσείς έχετε κάποια άλλη πρόταση γι' αυτό, θεωρείτε ότι υπήρχε κάποια άλλη λύση? Καταρχήν, η μείωση των 60% που επικαλούνται ο πρώην δήμαρχος και ο νυν δήμαρχος, σαφώς υφίστανται σαν 60%, αλλά πρέπει να αναρωτηθούμε πώς προέκυψε αυτή. Προέκυψε από τις μελέτες διαφθοράς που είχαν γίνει το 8, το 9, το 10, οι οποίες αναδεικνύουν ότι η διαφθορά στους Δήμους είναι περίπου στο 60%. Οπότε η κεντρική κυβέρνηση αποφάσισε και μαζί με την Τρόικα αποφάσισε οριζόντια περικοπή 60%. Να σταματήσει το πάρτι στους Δήμους. Να σταματήσει το πάρτι στους Δήμους. Μάλιστα. Αυτό μπορεί σε κάποιους Δήμους να ήταν 70-80%, σε κάποιους Δήμους ενδεχομένως αν την έδεσαν να ήταν 40%. Άρα αυτό που πρέπει δεν ήταν η ίδια εικόνα παντού, αλλά πλήρωσαν όλη την ύφη. Άρα αυτό που πρέπει να γίνει είναι άμεση καταγραφή των πραγματικών βασικών αναγκών του Δήμου, να μπουν σε έναν προϋπολογισμό, και εδώ συμφωνώ με τον συνάδελφο, στην πραγματική του διάσταση, ποιες είναι οι πραγματικές ανάγκες. Για να δούμε λοιπόν τις πραγματικές ανάγκες. Μου δίνετε την πάσα να δούμε τις πραγματικές ανάγκες του Δήμου της Έδεσας. Παρά την οικονομική κατάσταση όπως όλη την περιγράψατε από την δική σας σκοπιά, θα ήθελα να μου πείτε, κύριε Γιάννου, πού δώσατε έμφαση αυτά τα 3,5 χρόνια με αυτούς τους λιγότερους πόρους, με αυτά τα προβλήματα στα οικονομικά, με αυτό το έλλειμμα ή δεν ξέρω εγώ τέλος πάντων πώς ονομάζεται, λογιστικό έλλειμμα ή οτιδήποτε. Τι έγινε αυτά τα 3,5 χρόνια? Αξιοποιήσατε το ΕΣΠΑ, αξιοποιήσατε το ΕΠΕΡΑ, άλλα χρηματοδοτικά εργαλεία και ταμεία? Καταρχάς θα πρέπει να δώσω 2-3 απαντήσεις, γιατί βλέπετε βάλουμε άδικα τους δύο συναδέλφους, τους συγχωρώ γιατί δεν έχουν συμμετοχή στα κοινά μέχρι σήμερα, ελπίζω να το έχουν από αύριο, οπότε η άγνοια λίγο σε οδηγεί σε μερικά πράγματα τα οποία δυστυχώς τα βγάζει σαν πυροτέχνημα και δεν μπορείς να έχεις απάντηση. Εγώ κάλεσα λοιπόν τους κυρίους να έρθουν στο γραφείο μου για να τους δώσω την οικονομική κατάσταση. Έτσι, το να λέμε έτσι αόριστα δεν είναι πληρωμένοι οι εργαζόμενοι κύριοι, γιατί δεν ξέρετε ότι πρέπει να κάνετε ένα διαχωρισμό μεταξύ Δήμου και δημοτικών επιχειρήσεων. Οι εργαζόμενοι λοιπόν στο Δήμο είναι πληρωμένοι στην Κεραία. Μέχρι σήμερα πληρώνονται συνέχεια. Οι εργαζόμενοι οι οποίοι συμμετέχουν στις επιχειρήσεις, στη ΔΚΔ παραδείγματος χάρη, είναι εργαζόμενοι 5 ταχυτήτων. Δεν τις έκανα εγώ, τις έκανε το κράτος. Έτσι. Και ξέρετε πόσο καιρό κάνει να έρθει το βοήθεια στο σπίτι, το πρόγραμμα, πόσες για να εκταμιευτεί? 1,5 χρόνο. Θα πρέπει κάποια στιγμή να βρει μερικές ισορροπίες. Αλλά δεν λέμε είναι απλήρωτη. Η επιχείρηση καταρακτών έχει δυστυχώς μειωμένα έσοδα. Μειωμένα έσοδα όπως έχει η Ελλάδα. Και όταν λέω πρέπει να μάθουμε να ζούμε, πρέπει να μάθουμε να ζούμε με αυτά που έχουμε, έτσι. Γιατί καλό είναι να πούμε, και ο κύριος Δημητρέας δεν τον είδα καμιά φορά στον δρόμο επειδή έχει περικοπεί 50% του μισθού του σαν δάσκαλος. Έκανε τίποτε γι' αυτό? Τι νομίζουν, ότι ο Δήμαρχος βγαίνει έξω? Εγώ διεκδίκησα και διεκδίκησα με συνέπεια, διεκδίκησα πολύ δυνατά, όσο για αυτά που είπε ο κύριος Όντρας, φυσικά τον κύριο Φουνταλή του απαντώ, δεν πήρα ποτέ δάνειο. Τα παρακρατηθέντα στους Δήμους πήγανε στην ρύθμιση του δανείου και του ΙΚΑ, έτσι. 50.000 το μήνα είναι. Άλλοι Δήμοι τα παίρνουν που είχαν μια καλύτερη, αν θέλετε, διαχείριση. Όσο για αυτό εμείς δεν ήρθαμε ρευαντζιστικά και είπαμε φέρτε εδώ τα χαρτιά σας για να τα ελέγξουμε. Εμείς είπαμε, παιδιά, 3, όπως είπε ο κ. Σισάφης, 3 και 28 Φεβρουαρίου πρέπει να μας παραδώσετε τα ταμείο. Εσείς, αν δεν παραδοθεί ένα ταμείο, αν πάρετε μια επιχείρηση και δεν σας έχουν παραδώσει ταμείο, τι κάνετε? Παραδόθηκε ταμείο, κύριε Σόντρα? Γιατί το είπαν δύο συνυποψηφοί σας, και ο κύριος Τρισάφης και ο νυν δήμαρχος, ο κύριος Γιάννου. Υπάρχει μια κακή ερμηνεία την οποία δεν μπορώ να την καταλάβω. Τώρα αυτό είναι συγκεκριμένο. Παραδόθηκε ή δεν παραδόθηκε? Προσέξτε λίγο. Εγώ θα παραδώσω ταμείο? Ο Δήμαρχος, η Δημοτική Αρχή που η απερχόμενη δεν παραδίδει σε αυτή που αναλαμβάνει. Ωραία, προσέξτε λίγο. Ποιος παραδίδει ταμείο? Ο Δήμαρχος? Ένα ερώτημα εγώ κάνω. Δεν ξέρω, ακούστε, μην με βάζετε. Δεν αυτά είναι αυτοδιοικητικά θέματα. Εσείς ξέρετε ποιος το παραδίδει. Προσέξτε λίγο, κύριε Ανδρίτσου. 31 Δεκάτου του 10 έγινε μία απογραφή. Με βάση την απογραφή έχει παρατηρηθεί και έχει διαπιστωθεί ένα λογιστικό υπόλοιπο στο Ταμείο του Δήμου, και το οποίο το εξήγησα. Είναι το εξής. Πρέπει να το ξαναεξηγήσω για να το κατανοήσουμε κιόλας πλήρως. Με δύο λέξεις μόνο. Με δύο λέξεις παρακαλώ. Γιατί θέλω να περάσουμε και σε άλλα. Μην μείνουμε μόνο στα οικονομικά. Καταλαβαίνετε ότι αυτό. Παρακαλώ. Όχι, καταλαβαίνετε ότι δεν το άνοιξε το θέμα. Εγώ το άνοιξαν, αλλά πρέπει να το απαντήσω. Οι δύο συναδελφοί σας. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, πρέπει να καταλάβουμε γιατί είναι ταμιακό το έλλειμμα. Προσέξτε λίγο. Λογιστικό το έλλειμμα.
2.840.000 ευρώ, ένα νούμερο λέω μόνο, είναι κρατήσεις οι οποίες δεν αποδόθηκαν στη ΔΟΗ και στα ασφαλιστικά ταμεία. Γιατί? Γιατί ο Δήμος της Έδεσας και σε συνεννόηση με την Κεντρική Ένωση Δήμων και Κοινοτήτων, όπως έγινε σε όλους τους Δήμους οι οποίοι είχαν δημοτική αστυνομία και σχολικούς φύλακες, πληρώσαμε τους σχολικούς φύλακες και τη δημοτική αστυνομία γιατί δεν ήρθανε χρήματα για αυτούς τους ανθρώπους. Αυτό δεν επηρεάζει το ταμείο όμως. Αυτό δεν κάνετε λάθος. Δεν επηρεάζει. Κάνετε πάρα πολύ μεγάλο. Η μη παράδοση του ταμείου, καταλαβαίνετε. Η μη παράδοση του ταμείου δεν είναι κάτι διαφορετικό, κύριε Σόντρα, για να το κλείσουμε. Εγώ αυτό. σας είπα ότι έχει να κάνει με το λέτε ότι επιλέξαμε λογιστικό. κάτι άλλο. Όχι, δεν όχι. έρχονταν τα χρήματα και επιλέξαμε. Λέω να ότι είναι δώσουμε... λογιστικό. Για να προσθέσουμε λίγο στα έσοδα το ποσό το οποίο αντιστοιχούσε σε αυτούς, θα ήταν πληρωμένο το υπόλοιπο κομμάτι. Θα είχαμε μεγαλύτερο ταμείο. Σας παρακαλώ. Δεν θα είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Γιατί Σας τα απάντησε έξοδα ο κύριος μειώνονται. Ρισάφης. Λοιπόν, να κλείσουμε αυτό το Θα θέμα. ήταν μειωμένα τα έξοδα. Κάνετε λάθος. Κοιτάξτε, δεν παραδόθηκε λίγο. ταμείο, γιατί αν είχε Προσέξτε παραδοθεί λίγο. ταμείο. Επιμένει ο κύριος Γιάννου ότι δεν πήρε ταμείο όταν ανέλαβε. Ο κύριος Γιάννου επιμένει και λέει ότι εγώ δεν έχω να παραδώσω κανένα ταμείο. Και δεν πρόκειται να παραδώσω εγώ κανένα ταμείο. Υπάρχει ο Ταμείας και Οικονομική Υπηρεσία του Δήμου, η οποία με τα παραστατικά της απαντάει, δίνει τα στοιχεία ως έχουν. Μάλιστα. Καταλάβατε. Πήρατε αυτά τα παραστατικά και τα στοιχεία ως έχουν από τα ταμεία του Δήμου. Κοιτάξτε, πρέπει για να το κλείσουμε, γιατί δεν να βγαίνει το κλείσουμε συμπέρασμα, για να καταλάβει και ο κόσμος. Σας θέμα. λέω, εμείς δεν ήρθαμε με διάθεση ρευατσισμού στο Δήμο, ούτε είπαμε θα τους πιάσουμε στη φάκα. Ήρθαμε καθαρά για να διαχειριστούμε τις τύχες του Δήμου όπως μας επέλεξε ο εδεσσαϊκός λαός. Κοιτάξτε λιγάκι. Τους ελέγχους δεν τους έκανα εγώ, ούτε ο ταμείας του Δήμου, τον οποίον εγώ είχα επιλέξει. Έχουμε 3 διαδοχικούς ελέγχους οι οποίοι συγκλίνουν στο ίδιο αποτέλεσμα. Να μην ερμηνεύουμε. Γιατί να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία και τρώμε το χρόνο είπαμε μας. στην κυρία, όχι μισό λεπτάκι. Είπαμε Είπαμε στην κυρία Ανδρίτσου, γιατί αυτό πρέπει να πούμε. Έκανε πράξη συμψηφισμού υποχρεώσεων το κράτος. Μισό, σε παρακαλώ. Έκανε πράξη συμψηφισμού το κράτος απέναντι στις υποχρεώσεις που έχει προς τον Δήμο με τις υποχρεώσεις του Δήμου προς αυτό. Γιάννη, για ποιο λόγο το έκανε? Δεν είχε καμιά σχέση το έλλειμμα με το χρέος. Προφανώς είχε. Λοιπόν, το έλλειμμα με το χρέος. Προφανώς είχε και αυτό αποδεικνύεται μέσα από τα δικαιολογητικά. Να κλείσουμε, συγγνώμη Μιχάλη, να κλείσουμε με κάτι. Κοιτάξτε, σας το ξαναλέω, δεν έκανα ποτέ σημαία αυτό το πράγμα. Υπάρχει δικαιοσύνη και δεν θα το ξανακάνω. Δεν μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία εκτός αν προκληθώ. Αλλά τα πράγματα είναι εδώ. Ναι, αλλά καταλαβαίνετε ότι δεν μπορώ εγώ να τα αφήνω έτσι τα ζητήματα αυτά. Απαντήσατε. Και απάντησα και είναι και συγκεκριμένα. Και κοιτάξτε, επειδή ζείτε στο Δήμο της Θεσσαλονίκης, ξέρετε τι έγινε στο Δήμο της Θεσσαλονίκης και πώς ο κύριος Μπουτάρης έτρεξε την ιστορία έτσι. Εγώ ποτέ δεν ασχολήθηκα με αυτό και το λέω με περηφάνεια, γιατί δεν θα παίζω με την ηθική του κάθε ανθρώπου, δεν έχω αυτό το δικαίωμα. Προφανώς δεν εννοεί, Στάκη, ότι έχει αναλογία και αντιστοιχεία το θέμα. Δεν μιλάω για τίποτα. Λοιπόν, λέω θέλω να τελειώσει καμία σχέση. Λέω πώς διαχειρίστηκε. Πώς διαχειρίστηκε ο κύριος Μπουτάρης στην όλη ιστορία του ελλείμματος και πώς διαχειριστήκαμε εμείς. Μια μικρή πόλη, επαρχιακή πόλη, όπου τα προβλήματα του λαού της πόλης είναι πάρα πολλά, ειδικά τα οικονομικά του προβλήματα είναι πάρα πολύ σημαντικά. Δεν πρέπει να αφήνει κανέναν αδιάφορο, έστω και €1 όταν λείπει από το ταμείο, αλλά εγώ πιστεύω ότι εφόσον μπήκε στη μέση το ελεγκτικό συνέδριο, μπήκε και η δικαιοσύνη στη μέση, πρέπει να σταματήσουμε να κουβεντιάζουμε για αυτό το ζήτημα. Το αν θα υπάρξει πρόβλημα, δεν θα υπάρξει, εύχομαι να μην υπάρξει κανένα πρόβλημα ούτε για €1 και όλοι να είμαστε καθαροί απέναντι στους δημότες μας. Απλά ήθελα να πω το εξής. Αυτά τα ψίχουλα που δόθηκαν έναντι αυτών των δανείων που πάρθηκαν οι αποφάσεις για να... Εσείς επιμένετε. Όχι, επιμένω στο εξής, ότι από τα 10,5 δισεκατομμύρια που χρώσταγε το κράτος στους Δήμους, συμφωνήσαν στην ΚΕΔΕ, αναφέρθηκε ο συνυποψήφιος, συμφωνήσανε η παράταξη του ΠΑΣΟΚ, της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ έναντι των 10,5 δισεκατομμυρίων να πάρουν 1,7 δισεκατομμύρια σε 8 ετήσιες δόσεις. Άρα λοιπόν αυτά τα χρήματα είναι μέρος των χρημάτων που έπρεπε να έρθουν για άλλες ανάγκες των δημοτών και πήγαν να καλύψουν τρύπες. Πήραν το 1/10, το δεύτερο δεν αντέδρασαν. ΕΣΠΑ. Τι έγινε αυτά τα 3,5 χρόνια? Αξιοποιήθηκαν εργαλεία και δυνατότητες του Δήμου? Γίνανε έργα στο Δήμο της Έδεσας? Κλείνουμε αυτό το κεφάλαιο και ούτε συγκρίνουμε Δήμους και καταστάσεις και πρόσωπα. Όχι, δεν θέλουμε να το κάνουμε αυτό σήμερα. Μακριά από μένα. Λοιπόν, το αν διεκδικήσαμε φαίνεται και από αυτό που έχουμε εξαγγείλει
και από αυτό που δουλεύετε σήμερα στην Έδεσα και από αυτό που παραλάβαμε. Γιατί η Δημοτική Αρχή πρέπει να έχει συνέχεια, έτσι. Αλλήμον αν μηδενίζει κανείς το έργο του άλλου και παραλάβαμε έργο και συνεχίζουμε το έργο. Να ξέρετε ότι δουλεύονται 20 εκατομμύρια περίπου έργα στην Έδεσα αυτή τη στιγμή μέσα από τα πακέτα, τα οποία μερικοί λένε γιατί δεν κάνετε δρόμους, γιατί δεν έχουν άγνοια το πακέτο το συγκεκριμένο, ήταν για αναπλάσεις και για άλλα πράγματα. Εμείς κάναμε έργο και κάνουμε έργο και θα συνεχίσουμε να κάνουμε έργο γιατί έχουμε υποβάλει φακέλους, είναι σε πολύ καλό δρόμο και σας λέω. Διεκδικητικότητα είναι το παν όταν δεν υπάρχουν λεφτά, έτσι. Τι έγινε, και όχι με μεσημερία και αμήν. Τι έγινε λοιπόν, μου λέτε αναπλάσεις, αποχετευτικά, τι άλλο. Πού δόθηκε έμφαση δηλαδή από το ΕΣΠΑ, τα 20 κυρίως στην ποιότητα ζωής των κατοίκων του Δήμου της Έδεσας. Κύριε Δημητριάδη, πάω σε εσάς. Σχολιάζοντας τα κονδύλια, μίλησε ο κύριος Γιάννου για 20 εκατομμύρια ευρώ από το ΕΣΠΑ. Θεωρείτε ότι τα έργα που έγιναν ήταν πρώτης γραμμής? Είπατε πριν ότι πρέπει να αξιολογήσουμε ότι τι έργα χρειαζόμαστε. Τελικά, τι έργα χρειάζεται ο τόπος? Να σας απαντήσω. Υπάρχει μια διαφορετική νοοτροπία και αντίληψη. Για τον κύριο Δήμαρχο, ανάπλαση της πόλης σημαίνει περισσότερο τσιμέντο. Για μας ανάπλαση σημαίνει περισσότερο πράσινο. Έχει Έδεσα πράσινο, νομίζω που πράσινο καλά πάτε στην Έδεσα. Έχει, και πράσινο τουλάχιστον. Αλλά πανευρωπαϊκά ναι. Δυστυχώς υπολοιπόμαστε όσον αφορά το πράσινο. Σοβαρά μιλάτε? Βεβαίως. Και επειδή έχουμε πράσινο δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να το ξυλώσουμε και να βάλουμε στη θέση του τσιμέντο. Σαφώς, ναι. Για μένα αυτά τα προγράμματα ΕΣΠΑ θα πρέπει να δίνουν προτεραιότητα στις αναπλάσεις που σέβονται το φυσικό κάλος μιας τόσο όμορφης πόλης και όχι να δίνουμε στους εργολάβους χρήματα για να γεμίζουν την πόλη μας με τσιμέντο. Μάλιστα. Μια δεύτερη... Να τελειώσω λίγο. Παρακαλώ. Μια δεύτερη ένσταση είναι ότι αυτές οι αναπλάσεις γίνονται εν αγνία του κόσμου. Έχουμε αυτή τη στιγμή ανάπλαση σε μια πλατεία, η οποία ήταν μια πλατεία λειτουργική. Κάθε απόγευμα γέμιζε με τις φωνές των παιδιών, με τις μαμάδες που πηγαίναν εκεί για να μπορέσουν να ξεφύγουν λίγο από τα σπίτια και τη μιζέρια την οικονομική. Λειτουργική πλατεία. Και ξαφνικά έρχεται μια μέρα ένα συνεργείο, αρχίζει να κόβει δέντρα, αρχίζει να βάζει μέσα μπουλντόζες, χωρίς πριν ο κόσμος να ενημερωθεί για το τι πρόκειται. Προτείνεται έναν άλλο τρόπο ενημέρωσης του κοινού, λαϊκή συνέλευση, για παράδειγμα? Λαϊκή συνέλευση. Μάλιστα. Κύριε Ρισάφη, πάω στον κύριο Ρισάφη. Θέλω την δική σας άποψη. Αισθητικά, τα έργα που έχουν επιλεγεί, τα θεωρείτε πρώτης γραμμής? Εσείς θα επιλέγατε κάτι άλλο? Καταρχήν, οι λαϊκές συνελεύσεις προβλέπονται και από τον νομοθέτη στον Καλλικράτη. Δεν πετυχαίνουν πάντα. Ξέρω πολλούς δημάρχους που κάλεσαν πολίτες και ήταν άδεια τα. Η λαϊκή συνέλευση είναι και πώς την προετοιμάζεις, τι παιδεία και τι νοοτροπία έχεις μεταφέρει στον κόσμο για να αντιληφθεί όλα αυτά που θέλεις να συζητήσεις στη λαϊκή συνέλευση. Κάποιος συνδημότης μας είπε το πιο ωραίο, ότι το καλύτερο που θα μπορούσε να κάνει μια δημοτική αρχή στην Έδεσα είναι να μην κάνει καμία επέμβαση για να παραμείνει το πράσινο που είχαμε, όσον αφορά τα τσιμέντα που έλεγε ο κ. Δημητριάδης. Συμφωνείτε κι εσείς λοιπόν με τον κύριο Δημητριάδη ότι έχει τσιμέντο η Έδεσα ενώ θα χρειαζόταν περισσότερο πράσινο? Όλες οι νέες επεμβάσεις που γίνανε χωρίς πραγματική μελέτη, χωρίς να τα εντάξουν σε ένα γενικότερο σχέδιο, χωρίς να βρούμε την ταυτότητα της πόλης. Αυτό είναι το μεγάλο μου παράπονο εμένα από την πόλη της Έδεσας και από το Δήμο της Έδεσας, ότι δεν υπάρχει η ταυτότητα της πόλης. Δηλαδή, τι θα έπρεπε να έχει η πόλη για να έχει ταυτότητα? Την ταυτότητα θα πρέπει να την αποφασίσουν οι δημότες. Δεν μπορεί ο δήμαρχος μόνος του ή ο αντιδήμαρχος. Τους πολίτες μπροστά λοιπόν. Πρέπει να εκφραστούν ελεύθερα όλοι οι πολίτες, να καταθέσουν τις απόψεις όλοι οι φορείς και να πούνε τι Δήμο θέλουν, ποια είναι η πόλη στην οποία θέλουν να ζήσουν αυτοί και τα παιδιά τους. Διαβούλευση με την κοινωνία, λοιπόν, κύριε Ρισάφη. Σαφέστατα. Με όλους τους φορείς, με την κοινωνία, με τον κάθε απλό πολίτη. Κύριε Σόντρα, έρχομαι σε εσάς. Ο κύριος Γιάννου είπε ότι εμείς δεν ακυρώνουμε το έργο που πήραμε. Πήραμε έργα και τα συνεχίσαμε και προσπαθήσαμε να κάνουμε κάποια άλλα. Παρουσίασε που δόθηκαν οι προτεραιότητες στο ΕΣΠΑ. Πώς κρίνετε τη διοίκηση, Γιάννου, για τις επιλογές που έκανε στα έργα που τρέχουν σήμερα στην Έδεσα? Καταρχάς, θέλω να κλείσω λίγο το προηγούμενο θέμα και θα απαντήσω. Ξανά στα οικονομικά. Μία λέξουλα μόνο μία λέξουλα, τίποτα άλλο θέλω να πω. Αυτό το θέμα ανοίγει, ξέρετε, και φουντώνει μετά. Όχι, δεν θα φουντώσει. Μην στεναχωριέστε. Θέλω να πω ότι πραγματικά για το ζήτημα αυτό είμαι εντάξει και με τον εαυτό μου και με τη συνείδησή μου και με τη λειτουργία μου ως δήμαρχος. Αυτό το οποίο αντιμετωπίζω και διαχειρίζομαι την περίοδο αυτή είναι το γεγονός ότι κάποια στιγμή δήμαρχος είσαι και οποιαδήποτε στρέβλωση υπάρχει, εκ των πραγμάτων αντανακλά πάνω σου.
Είναι μια πραγματικότητα αυτή, την οποία και την έχω αποδεχθεί από την πρώτη στιγμή. Λοιπόν, πάμε τώρα στα έργα του ΕΣΠΑ. Προχωράμε λίγο παραπέρα. Στα έργα του ΕΣΠΑ, αναπλάσεις αποχετευτικά στο μεσημέρι, δρέψεις, όλα αυτά σε καλή κατεύθυνση. Θα κάνω μια γενική τοποθέτηση, γιατί τοποθετήθηκαν και γενικά και οι συνυποψήφοι, στο εξής. Η πόλη της Έδεσας, ως πολεοδομικό συγκρότημα, έχει 15,6% πράσινο ανακάτοικο, τετραγωνικά ανακάτοικο. Κατατάσσεται μέσα στις πόλεις τις ευρωπαϊκές και είναι ενταγμένη μέσα στο ευρωπαϊκό δίκτυο πράσινων πόλεων σε πάρα πολύ ψηλή θέση. Επομένως δεν ισχύουν αυτά που είπαν οι δύο συναδελφοί. Εγώ δίνω στοιχεία. Γιατί και εγώ δεν είχα νούμερα, αλλά με εξέπληξε με την έννοια ότι θεωρώ. Και με τις επεμβάσεις μειώνεται αυτό. Εγώ δίνω στοιχεία. Αυτό που λέει ο κύριος Σόντρας, το 15,6%. Μπορεί να είναι πραγματικά, αλλά του παρελθόντος. Να ξυλώσουμε το πράσινο και όχι, δεν είπαμε αυτό. Ότι λείπει το πράσινο, λέμε. Αυξάνεται το πράσινο. Δεν λείπει το πράσινο. Αυξάνεται το πράσινο. Σημειώνω. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Και προχωρώ, κύριε Άνδρητσου. Ναι. 15,6% είναι τετραγωνικά πρασίνου ανακάτοικου. Καταλαβαίνετε ότι είναι ένα υψηλό νούμερο και το οποίο είναι το μεγάλο κεφάλαιο της πόλης όσον αφορά την ποιότητα ζωής για τον καθένα. Πράσινο και νερό. Έτσι ακριβώς. Είναι τα δύο στοιχεία τα οποία πραγματικά ταυτίζουν και χαρακτηρίζουν και μου προξενεί πραγματικά μεγάλη εντύπωση, γιατί ο κύριος Ζησάφης λέει ότι η ταυτότητα δεν έχει η πόλη μας. Πώς δεν έχει? Έχει νερό και πράσινο. Ισχυρά στοιχεία ταυτότητας της πόλης μας. Έτσι λοιπόν οι παρεμβάσεις, και προκαλώ πραγματικά τον οποιοδήποτε συνομιλητή να μας πει με βάση τις παρεμβάσεις οι οποίες δρομολογήθηκαν για την ανάπλαση του εμπορικού κέντρου 1, για την ανάπλαση των ποταμοφραχιώνων 2 ως ένα δίκτυο για να μπορέσουμε να ανοίξουμε την πόλη στο σύνολο των επισκεπτών της. Να μου πει ένα τετραγωνικό πρασίνου το οποίο σκεπάστηκε με τσιμέντο. Κανένα. Απέναντίας φυτεύονται πρόσθετα άλλα 1000 περίπου δέντρα. Μου λέτε ότι γίνεται προσπάθεια να αυξηθεί το πράσινο. Μα προφανές είναι αυτό. Κύριε Φονταλή, πάω σε εσάς. Να προχωρήσω, να συμπληρώσω κάτι ακόμα. Να συμπληρώσω κάτι ακόμα. Συμπληρώσατε για τα οικονομικά. Σας έδωσα το χρόνο γι' αυτό. Κύριε Φονταλή, θέλω να βάλουμε και άλλα θέματα. Θα τελειώσει η κουβέντα και θα νιώθουμε ότι λείπουν θέματα. Το ζήτημα των έργων σε ένα Δήμο έχει να κάνει περισσότερο με τις προτεραιότητες που βάζουμε για αυτά τα έργα. Όχι μονάχα εμείς, αλλά και οι κυβερνήσεις, το κράτος και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι τυχαίο άραγε που ενώ ας πούμε χτυπιέται ο αγροτικός κόσμος ότι δεν γίνονται έργα που να βοηθήσουν την αγροτική ανάπτυξη και γίνονται έργα ή δίνονται πακέτα σε έργα για αναπλάσεις πλατιών, να κόψουμε δέντρα και να βάλουμε δέντρα. Και εγώ ψήφισα αυτές τις προτάσεις. Να γίνουν αυτά τα έργα και για τους ποταμοβρακίονες και για την πεζοδρόμηση κτλ. Αλλά δεν είναι όμως αυτές οι προτεραιότητες μας. Εσείς αν ήσασταν δήμαρχος, αν 18 Μαΐου ψηφίσουν Φονταλή στην Έδεσα, τι θα κάνετε την επόμενη? Δηλαδή, ποιο έργο θα βάλετε σε πρώτη? Να σας πω, μιλάμε για τεχνικό πρόγραμμα το οποίο είναι μεροφάι μονάχα με συντηρήσεις της υπάρχουσας κατάστασης. Αγροτική οδοποιία είναι ανύπαρκτη. Πληρώνει ο κόσμος και δεν έχει αγροτική οδοποιία. Πού δεν είναι καλή αγροτική οδοποιία? Ορίστε. Πού δεν είναι καλή αγροτική οδοποιία? Σε όλες τις κοινότητες του Δήμου μας. Σε όλες τις κοινότητες του Δήμου μας. Υπάρχει ένας δρόμος από την Έδεσα στον Άγρα που εδώ και 8 χρόνια είναι στα σκαριά ακόμα. Έχει πληρωθεί για να φτιαχτεί και είναι ακόμη έτσι. Υπάρχουν έργα που πρέπει να γίνουν στην επέκταση του σχεδίου πόλης που οι δημότες έχουν πληρώσει για να γίνουν τα έργα της υποδομής και δεν υπάρχουν χρήματα για να γίνουν τέτοια έργα. Στο Κλεισοχώρι, που είναι και ο χώρος που ζω εγώ, έχει 8 χρόνια που μάλιασε η γλώσσα μου, όπως λέμε στην κοινή λογική, έτσι, με τον προηγούμενο δήμαρχο, τον κύριο Σόντρα, και στη συνέχεια με τον κύριο Γιάννου, που έλεγα ότι δεν πρόκειται να ψηφίσω κανένα έργο για το Κλεισοχώρι αν δεν γίνει η ίδρυυση του Κλεισοχωρίου. Και γίνεται. Αυτή τη στιγμή γίνεται, κύριε Γιάννου, αλλά έπειτα πρέπει να περάσει από διεκδίκηση μέσω ΕΣΠΑ. Από 800 από διεκδίκηση μέσω ΕΣΠΑ. Επίσης, Έχουμε ένα περιαστικό άλσος στην Έδεσα εκεί που είναι στο 606 και εκεί που είναι το θέατρο της Γαβαλιώτισσας. Έχω πει ότι δεν πρόκειται να ψηφίσω κανένα τεχνικό πρόγραμμα εάν δεν φτιάξουμε πυρόσβεση εκεί, γιατί υπάρχει κίνδυνο να θρηνήσουμε ζωές αν τα πεύκα πάρουν φωτιά εκεί στο θέατρο της Γαβαλιώτισσας. Ακόμη περιμένουμε να γίνουν τέτοια έργα. Άρα λοιπόν η προτεραιότητα πρέπει να κάνει, έχει να κάνει περισσότερο με τις άμεσες ανάγκες των δημοτών. Δεν κλείνουμε το κολυμβητήριο γιατί δεν έχουν πετρέλαιο. Πώς εξυπηρετούμε τους δημότες? Ένας άνθρωπος υπάρχει στα γήπεδα, στις αθλητικές εγκαταστάσεις. Ένας υπάλληλος.
Πώς μπορεί να λειτουργήσει ο αθλητισμός στην πόλη, όταν αν δεν εξασφαλίζουμε αυτά τα πράγματα? Άρα λοιπόν έχει σημασία ποιες προτεραιότητες βάζουμε για τα έργα που κάνουμε. Θέλω να απαντήσετε για την αγροτική οδοποιία, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Αυτά να τα απαντήσω. Σας ξαναλέω, συγχωρώ την άγνοια μερικών πραγμάτων. Να μην το ξαναπείτε, σας παρακαλώ. Γιατί πραγματικά δεν. Γιατί μπορούμε να απαντήσουμε κι εμείς. Όχι, ότι με διαφορετικό τρόπο. Λαϊκή συνέλευση είναι το Δημοτικό Συμβούλιο, κύριε Δημητριάδη. Λαϊκή συνέλευση να κατεβείτε στον κόσμο που έχετε υποχρέωση και δεν το έχετε κάνει ποτέ. Είναι ποτέ. άλλων εποχών και αυτά να τα κάνετε εσείς όταν θα είστε κυβέρνηση. Αυτά πρέπει να κάνετε. Και όχι να αποφασίσετε εν αγνία του κόσμου. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, ακούστε λιγάκι. Το Δημοτικό Συμβούλιο είναι λαϊκή συνέλευση και δυστυχώς στη δημοκρατία δεν ψηφίζουμε δημοτικά συμβούλια. Το Δημοτικό Συμβούλιο εκπροσωπεί τον κόσμο. Ποιον? Έτσι. Ναι. Κύριε Δημητριάδη, επιτρέψτε μου, οι λαϊκές συνελεύσεις γίνονται για μεγάλα ζητήματα, εξ όσων γνωρίζω από την εμπειρία μου. Για παράδειγμα, τα ψηφίσματα γίνονται για μεγάλα ζητήματα. Οι λαϊκές συνελεύσεις θα πρέπει να είναι σε καθημερινά. Δηλαδή να κάνουμε λαϊκή συνέλευση αν πρέπει να κάνουμε αγροτική οδοποιία ή ανάπλαση ή ίδρυυση στο κλεισοχώρο. Μια ανάπλαση που θα γίνει και θα έχει άμεσες επιπτώσεις. Πείτε μου ένα θέμα που θα προτείνατε λαϊκή συνέλευση, που θα κάνατε εσείς λαϊκή συνέλευση. Σας είπα. Όταν πρόκειται να αναπλάσω αυτή την πλατεία, θα ρωτήσω τη γνώμη του κόσμου, θα συζητήσω μαζί τους, θα τους ενημερώσω. Και αν είμαι εγώ μηχανικός, εγώ σας λέω κάντε έτσι. Ο άλλος λέει δηλαδή μπορεί να ακουστούν 15 πράγματα. Δεν θέλω να προσβάλλω τον κύριο Δημητριάδη. Έχει άγνοια για μερικά πράγματα. Είναι υποχρεωμένος με βάση το καλλιτάκι να το κάνει ο κύριος Δήμαρχος. Όταν γίνεται ένα έργο. Και αποφασίζει εν αγνία. Έχετε να μας καταθέσετε κάποιους δήμους που για τέτοια ζητήματα, για αναπλάσεις κάνουν λαϊκές συνελεύσεις? Εγώ ξέρω για άλλα ζητήματα. Στα μεγάλα ζητήματα πρέπει να γίνονται δημοψηφίσματα. Το άρθρο 78 του Καλλικράτη, επιτρέπει, σαφώς, αν δεν κάνω λάθος, προβλέπει και είναι υποχρεωτικό. Δίνει τη δυνατότητα λαϊκών συνελεύσεων. Μία φορά το έτος υποχρεωτικό. Γίνονται 3 φορές το έτος. Λοιπόν. Αλλά δεν έχει συμμετοχή. Τέλος πάντων, για να ξέρετε ότι όταν καταθέτετε. Αγροτική οδοποιία, τον κύριο Φουνταλή. Αμέσως, όταν καταθέτετε ένα έργο, δεν το καταθέτετε εκεί και λέτε δώστε μας τα λεφτουδάκια μας που χρειάζονται. Ξέρετε από πόσους ελέγχους περνάνε. Όχι να το κυνηγήσεις. Τι έλεγχοι υπάρχουν. Αν είναι νόμιμο, αν προστατεύει το περιβάλλον. Ξέρετε τι έλεγχοι γίνονται για ένα έργο. Τι νομίζετε το έτσι δεν είναι. Τα έργα θέλουν κυνήγια από όλες τις πλευρές. Πληρώνουν οι δημότες, κύριε Γιάννου, την αγροτική οδοποιία χωρίς να έχουν όχι κύριε Φουνταλή. Δεν στέλνετε τις βεβαιωτικούς καταλόγους να πληρώσουν. Δεν μπορούν να πληρώσουν κύριε Φουνταλή. Το 18% πληρώνει και το ξέρετε πολύ καλά. 18% του πληθυσμού. Κάτι για να μπορέσουμε να βοηθήσω λίγο την κουβέντα. Ναι, αλλά δεν απάντησα όμως. Στην αγροτική οδοποιία το κρατάμε. Κρατείτε το θέμα. Απάντησε στην αγροτική οδοποιία. Να βάλω. Όχι, Γιάννη, για τα έργα να μιλήσουμε γιατί έχουμε την εμπειρία εμείς οι δύο τουλάχιστον. Δεν είναι προσβλητικό. Το 18% που εισέπραξε, το 18% γιατί δεν επέστρεψε στην αγροτική οδοποιία? Επέστρεψε, κύριε Σάφη, δεν το ξέρετε. Σε όλα τα χωριά γίνεται με κάποιο πρόγραμμα η αγροτική οδοποιία. Απαντήστε στην αγροτική οδοποιία. Λοιπόν, ακούστε με. Γίνονται έργα που αφορούν στην αγροτική οδοποιία που βοηθούνται οι αγρότες. Η αγροτική οδοποιία είναι μια ταμπέλα, την παίρνουμε και την κάνουμε σλόγγαν. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Η αγροτική οδοποιία δεν θέλει μόνο αγροτική οδοποιία, θέλει υποδομές. Σε πολλά χωριά έχουν γίνει και γίνονται. Με 280.000 το χρόνο. Πώς η αγροτική οδοποιία? Ξέρετε, φέτος τη βάλαμε την αγροτική οδοποιία μέσα στο ΣΑΤΑ και είναι 280.000 η ΣΑΤΑ που παίρνει ο Δήμος Έδεσας. Και ξέρετε τι μας επιβάλλει ο Επίτροπος? Για να γίνει αγροτική οδοποιία πρέπει να αγοράσουμε χαλίκι, να αγοράσουμε χαλίκια για να ρίξουμε στην αγροτική οδοποιία. Σας ξαναλέω, αντιστοιχεί 6.000 σε κάθε χωριό. Αν δεν γίνουν και λίγο με τα μηχανήματα τα δικά μας, δεν γίνεται. Καλέσατε τον κόσμο των αγροτικών να διαμαρτυρηθεί, κύριε Γιάννου, για αυτά τα πράγματα της κυβέρνησης. Ή κάνετε πλάτες στην κυβέρνηση? Τον καλέσατε εσείς σε λάθος βάση το βάζετε. Λοιπόν, δεν λύνεται έτσι. Ο κύριος Γιάννου λέει ότι είναι πολύ σφιχτή η οικονομική κατάσταση. Όχι ο κύριος Γιάννου το λέει. Ο κόσμος, οι Έλληνες το λένε. Από τη ΣΑΤΑ. Να ξεκαθαρίσουμε κάτι, κυρία Ανδρέτσου. Αν τα οικονομικά είναι τόσο δύσκολα, η μεγάλη μου απορία είναι γιατί ο πρώην δήμαρχος και ο νυν δήμαρχος έχουν τέτοια αιμονή επαναδιεκδίκησης. Γιατί αγαπάμε την πόλη, γιατί είμαστε από την Έδεσα, κύριε Σάφη. Εμείς είμαστε από αλλού. Γιατί αγαπάμε την πόλη και είμαστε και για εσάς. Η αιχμή ήταν και για εσάς. Πάρα πολύ. Εσείς γιατί, συγγνώμη, γιατί εσείς διεκδικείτε? Γιατί εμείς μάλλον πιστεύουμε ότι δεν είναι τόσο μαύρα τα οικονομικά, απλά γίνεται κάκιστη διαχείριση. Ναι. Γιατί δεν ήρθατε να δείτε πώς είναι τα οικονομικά? 3 χρόνια ήσασταν δίπλα μου, δεν ξέρετε πώς ήταν τα οικονομικά. Γι' αυτό ακριβώς, επειδή ήμουν δίπλα, γι' αυτό ακριβώς ξέρω ότι έγινε κάκιστη διαχείριση. Αν θέλετε, κύριε Σάφη, ακούστε λίγο για να μάθετε τις διαδικασίες, παρακαλώ. Λοιπόν, όσον αφορά την διαδικασία της χρηματοδότησης των έργων μέσα από το ΕΣΠΑ και τα κοινωνικά ταμεία, όλες οι εντάξεις γίνονται βασικά με ένα σχέδιο στρατηγικό το οποίο πρέπει να έχεις και το οποίο κουμπώνει το ένα μετά το άλλο τα ζητήματα. Πρέπει να είσαι πολύ καλά έτοιμο. Απαραίτητη προϋπόθεση είναι αυτή. Και στον Δήμο μας, κύριε Ρισάφη, κύριε Δημητράκη, κύριε Γιάννου και κύριε Φουνταλή,
Το 2010 υπήρχε συνολικό στρατηγικό σχέδιο. Ένα. Αυτό το συνολικό στρατηγικό σχέδιο μας επέτρεψε να έχουμε εντάξεις έργων κάθε φορά που άνοιγε ένα μέτρο, είτε στο ΕΣΠΑ, είτε στα κοινωνικά ταμεία. Μισό λεπτό και λίγο να τελειώσω. Να τελειώσω. Δεν λέω τίποτα. Δεν λέω τίποτα. Δυστυχώς, στην πορεία και η οικονομική συγκυρία έδωσε την δυνατότητα, μάλλον δεν επέτρεψε τον κύριο Γιάννου, την σημερινή διοίκηση, να κάνει εντάξεις έργων με βάση το στρατηγικό και έκαναν και επιλογές οι οποίες θεωρούμε εμείς και τις καταγγείλαμε σε λάθος κατεύθυνση. Είναι η δική μου τοποθέτηση. Προσέξτε με λίγο όμως, γιατί πρέπει να διευκρινίσουμε κάτι. Υπάρχουν στον Δήμο όμως και έργα τα οποία χρηματοδοτούνται μέσα από ανταποδοτικές υπηρεσίες, όπως είναι η αγροτική οδοποιία, την οποία ανέφεραν προηγούμενα. Ξέρετε τι σημαίνει ανταποδοτική υπηρεσία στην αγροτική οδοποιία? Πληρώνουν οι τιμότες και κατασκευάζονται τα έργα. Στην προκειμένη περίπτωση και ορθώς γκρινιάζουν οι συνδημότες μας. Γιατί πληρώσανε αγροτική οδοποιία και δεν εισέπραξαν έργο για να μπορέσουν να πάνε στα χωράφια τους. Μάλιστα, θέλω να βάλουμε και άλλη ενότητα στο τραπέζι. Θέλω να μιλήσουμε για τουρισμό. Θα ήταν παράληψή μου, μιλώντας για την Έδεσα και για αυτόν τον πανέμορφο τόπο. Έδεσα Βεγορίτιδα με τόσες ομορφιές, καταράκτες, μουσείο νερού στην Έδεσα, λίμνη Βεγορίτιδα, όπου και να κοιτάξει κανείς και πράσινο βλέπει και νερό βλέπει και έχει πράγματα να κάνει εκεί. Κατά πόσο σήμερα η Έδεσα έχει εξωστρέφεια, στηρίζει δράσεις τουρισμού, κατά πόσον η ΔΚΕΔ μπορεί να υποστηρίξει την τουριστική ανάπτυξη της περιοχής, μπορούν να έρθουν περισσότεροι τουρίστες, τι μπορεί να κερδίσει ο Δήμος της Έδεσας από την περιφέρεια, από τους κρατικούς πόρους, από την ακτινοβολία της Θεσσαλονίκης, πώς μπορεί να αναπτυχθεί το τουριστικό προϊόν. Και το Καϊμάξαλαν ξέχασα να πω. Κύριε Γιάννου, ξεκινώ από εσάς. Λοιπόν, θέλω όλοι να τοποθετηθείτε σε αυτό. Για να έχεις ένα σωστό τουριστικό προϊόν, γιατί έχω ασχοληθεί με τον τουρισμό, πρέπει να έχεις και υποδομές, έτσι. Θα πρέπει να μπουν οι βάσεις ούτως ώστε να υπάρχουν οι ανάλογες υποδομές, ούτως προκειμένου πρέπει όλοι οι δρόμοι της περιφερειακής ενότητας να είναι καλοί. Ο τουρίστας να έρθει για να απολαύσει το τουριστικό προϊόν. Γιατί αν σκοτωθεί στον δρόμο, ασφαλώς θα σε καταραστεί και θα πει δεν ξαναπάω στην Έδεσα. Έτσι. Και αυτή η περιφερειακή ενότητα πονάει στις υποδομές. Ήδη από εκεί. Εμείς όμως έχουμε το προϊόν. Ίσως δεν το αξιοποιήσαμε σωστά, γιατί αυτό που έχει Έδεσα, το νερό, το βουνό, τη λίμνη, δεν το έχουν πολλοί δήμοι στην Ελλάδα. Για να μην πω ότι είμαστε από τους μοναδικούς δήμους που έχουμε αυτό το προϊόν. Βάλαμε μια σειρά, αν θέλετε, μια προτεραιότητα, ούτως ώστε το τουριστικό προϊόν στην Έδεσα να γίνει ένα ελκυστικό τουριστικό προϊόν. Βασικά δεν είναι μόνο η Έδεσα, είναι και η Βεγορίτιδα, είναι και το Καϊμάξαλαν. Και όταν λέμε για τουριστικό προϊόν, δεν εννοούμε μόνο την Έδεσα. Έτσι. Σαν επίκεντρο να έχουμε την Έδεσα, αλλά να έχουμε και όλη την περιφέρεια με το Μουσείο της Πέλας, με τα λουτρά του Πόζαρ, με το Καϊμάξαλαν, όπως σας είπα. Όλα αυτά θέλουν όμως καλές υποδομές. Θέλουν καλή οικονομική κατάσταση και κυρίως ανθρώπους οι οποίοι αντέχουν να τα πληρώσουν. Δυστυχώς ξέρετε ότι ο τουρισμός έχει συρριγνωθεί στην Ελλάδα, αλλά πρέπει να ανοίξουμε φτερά προς τις γείτονες χώρες οι οποίες μπορούν να μας φέρουν τουρισμό και η Έδεσα προσφέρεται γι' αυτό και σας το ξαναλέω, είναι το μεγάλο μου στοίχημα για την επόμενη πενταετία. Γιατί αυτά που τραβήξαμε τα 3 χρόνια και ο κ. Χρυσάβης λέει και αντιλέει, λέει ότι καλά διαχειριστήκαμε, αλλά μετά λέει ότι έγινε κακοδιαχείριση. Τι συμβαίνει μεταξύ των δύο δεν ξέρω. Αυτά πρώτα βάζει σαν προτεραιότητα και λες, εγώ εξηγιάνω πρώτα την κατάσταση στην οικονομική και μετά βλέπω τα υπόλοιπα. Και δίνω έμφαση σε αυτή την πόλη που είναι όμορφη. Δίνω έμφαση σε αυτό το οποίο έχει ανάγκη η πόλη. Κύριε Δημητριάδη, τι θεωρείτε ότι πρέπει να γίνει για να αυξηθεί το τουριστικό προϊόν στο Δήμο της Έδεσας? Να έρχεται κάποιος και για ημερήσιες και για να μένει περισσότερες μέρες, για να χαρεί αυτόν τον τόπο που είναι πραγματικά ευλογημένος και όμορφος? Εγώ θεωρώ ότι ευκαιριακά και αποσπασματικά δεν γίνεται τίποτε. Θα πρέπει να υπάρχει καταρχήν ένας σωστός προγραμματισμός, ένας σχεδιασμός. Πιστεύω ότι πρέπει να αναδειχθεί το ιστορικό κομμάτι της πόλης, γιατί η Έδεσα είναι μια ιστορική πόλη, να συνδεθεί με τον αρχαιολογικό χώρο και επίσης πρέπει να δώσει μεγάλη έμφαση στον πολιτισμό. Δηλαδή, ο πολιτισμός της Έδεσας πρέπει να γίνει ένα τουριστικό προϊόν σε συνεργασία με τους φορείς που ασχολούνται με τον πολιτισμό, τους εργαζόμενους στις δημοτικές επιχειρήσεις που έχουν σοβαρές προτάσεις και να αξιοποιηθεί διαδημοτικά όλος ο ορεινός όγκος, με συνεργασία δηλαδή και με τον Δήμο Αλμοπίας και να μπορέσει να... Αυτό δεν το κατάλαβα, διαδημοτικά να αξιοποιηθεί ο ορεινός όγκος, δηλαδή τι πρέπει να γίνει? Ξεκινώντας από το Καϊμάξαλαν μέχρι τα λουτρά του Πόζαρ, να υπάρχουν πακέτα τουρισμού που θα έρχονται τουρίστες, θα επισκέπτονται το δικό μας το βουνό, στη συνέχεια θα πηγαίνουν στα λουτρά και θα υπάρχει μια συνεργασία δηλαδή των δύο Δήμων, ώστε να έχουμε ένα ολοκληρωμένο τουριστικό πακέτο. Υποδομές είναι σημαντικές και αυτές ο Δήμος θα πρέπει να τις διεκδικήσει
εμείς μιλάμε στο πρόγραμμά μας ότι θα πρέπει να διεκδικηθεί και μέσω του Δήμου και μέσω της Περιφέρειας η σιδηροδρομική σύνδεση της Έδεσας μέσω Γενιτσών, όπου θα συντομεύσει κατά πολύ την απόσταση μεταξύ Θεσσαλονίκης και Έδεσας, ώστε η Έδεσα να γίνει ένα προάστιο της Θεσσαλονίκης, όπου ο τουρίστας ακόμα και σε καθημερινή θα έρχεται με ευκολία. ευκολία. Κύριε Ρισάφη, έρχομαι σε εσάς. Πώς μπορούν να αξιοποιηθούν δυνατότητες για την ανάπτυξη του τουριστικού προϊόντος του Δήμου? Καταρχήν, πέρα από όλα αυτά που είναι γνωστά, γιατί όποιος ακούει Έδεσα, όποιος ακούει Δήμο Έδεσας γενικότερα, τα πρώτα τρία που του έρχονται στο μυαλό είναι ο Καταράχτης, το Καημάξανα. Μην είστε σίγουρος γι' αυτό. Ο Άγιος Γιατί στην Αθανάσιος. Νότια Ελλάδα τη λες και ρωτάμε πού ακριβώς είναι. Υπάρχει για κάποιους, είναι και άλλη Ελλάδα. Άρα λοιπόν, ο ρόλος του Δήμου πρέπει να είναι καταρχήν μια προβολή των πλεονεκτημάτων του Δήμου σε πανελλαδικό επίπεδο και γιατί όχι και σε πανευρωπαϊκό ή παγκόσμιο επίπεδο με tour operators και αυτά όλα. Πώς θα γίνει δηλαδή, κύριε Ρισάφη, αυτό? Τι είναι, πώς θα γίνει? Με συμμετοχή σε εκθέσεις ή η προβολή σε διεθνές συμμετοχή σε επίπεδο? εκθέσεις, ακριβώς. Ο ρόλος του Δήμου είναι υποβοηθητικός για τον τουρισμό. Δεν μπορεί ο Δήμος να γίνει ξενοδόχος, δεν μπορεί ο Δήμος να γίνει Φυσικά. εστιάτορας. Ο Δήμος όμως πρέπει να δώσει το κατάλληλο περιβάλλον, το επενδυτικό, ώστε να έρθουν και ξενοδοχεία. Γιατί λέμε να έρθουν να μείνουν τουρίστες στο Δήμο μας. Αν εξαιρέσουμε τα ξενοδοχεία που έχουμε στη Βεγορίτιδα, στον Άγιο Αθανάσιο και αυτά, η Έδεσα δεν έχει πλέον πολλά ξενοδοχεία για να φιλοξενήσει κόσμο. Άρα, ο Δήμος υποβοηθάει, μου λέτε. Οι υποδομές. Δεν είναι δυνατόν να έρχεται κάποιος από τη Θεσσαλονίκη, από την Αθήνα και να μην υπάρχει δρόμος. Μάλιστα. Το πιο σημαντικό έργο είναι αυτό. Αυτός είναι ο ρόλος που πρέπει ο Δήμος άμεσα να ολοκληρώσει. Βελτίωση υποδομών. Κύριε Σόντρα, υπάρχουν συγκεκριμένα πράγματα, για να μην λέμε εκθέσεις ιδεών, που μπορεί να κάνει κανείς για να αναπτύξει το τουριστικό προϊόν της περιοχής? Για να μην είστε παραπονεμένος, πέστε μια σειρά ακόμα. Ναι. Επίσης, η ιστορική ανάδειξη της περιοχής πρέπει να προχωρήσει άμεσα. Ιστορία, πολιτισμός, τουρισμός, όλα μαζί. Ανασκαφές τώρα. Ο Δήμος να το θέσει και αυτό. Να το διεκδικήσει ο Δήμος. Νομίζω ότι υπάρχει αεροπλοϊκή υπηρεσία που λειτουργεί αυτόνομα. Όχι. Παρακαλώ, κύριε Σόντρα. Τουρισμός σημαίνει συγκεκριμένο προϊόν με ταυτότητα, το οποίο στρατηγικά υπηρετείται με συγκεκριμένες επιλογές. Αυτό σημαίνει τουρισμός. Η οποία δεν υπάρχει, κύριε Σόντρα. Αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε είναι να ταυτοποιήσουμε ισχυρά το τουριστικό προϊόν του τόπου μας με δύο στοιχεία. Πρώτον, με το νερό και τη φύση, και δεύτερον, με τον Μέγα Αλέξανδρο. Αυτή την κορυφαία προσωπικότητα η οποία αναγνωρίζεται σε παγκόσμιο επίπεδο. Νερό, φύση, αυτά τα δύο στοιχεία είναι τα οποία θα βγάλουν την περιοχή από τον απομονωτισμό, τον τουριστικό απομονωτισμό. Προσέξτε κάτι ακόμα λίγο. Που οι υποδομές παίζουν, νομίζω, το μείζωνα ρόλο. Για να βοηθήσω σε αυτό που λέει ο Γιάννης για το Μέγα Αλέξανδρο, και συγγνώμη ζητάω, είναι ότι όταν πήγαμε στη Ταϊβάν ήξεραν όλοι τον Μέγα Αλέξανδρο. Αυτά τα δύο στοιχεία είναι η αιχμή του δώρατος. Και όχι μόνο για τη δική μας περιοχή, αλλά και για την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. Να ολοκληρώσω, επιτρέψτε μου, κυρία Δήμητρα. Δεν υπάρχει χρόνος και έχω αγωνία να μην μου πει κανείς ότι λοιπόν, αδίκησε. Απλά πρέπει να προσθέσουμε και το εξής. Ότι πρέπει επιτέλους και οι υποδομές σε περιφερειακό επίπεδο, ο δρόμος, η πρόσβαση, πρέπει να γίνει. Που χάθηκε και 1002 άλλα που υπάρχουν. Υπάρχει θέμα. Κύριε Φουνταλή, τουρισμός. Είμαστε πλούσιοι σαν Δήμος σε τουριστικό προϊόν. Έχουμε ένα βουνό το οποίο δίδεται για εκμετάλλευση σε τη χάρπα στους ιδιώτες τα τελευταία χρόνια για να βγάλουν, να κάνουν τις αρπαχτές τους και να αφήσουν σκουπίδια στο τέλος. Ποιος φταίει γι' αυτό? Οι επιλογές που έχουν κάνει και ο κύριος Γιάννου και ο κύριος Σόντρα όταν ψηφίσανε να δώσουν πέρυσι, κύριε Γιάννου, ο Δήμος δεν συνένεσε στο να δοθεί σε ιδιώτες και πέρυσι και πρόπερσι το βουνό. Συνένεσε μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, ήρθε θέμα να συνενέσουμε σαν Δήμος. Και μάλιστα συνενέσαν οι δύο παρατάξεις πλην εμού. Σαν μέτοχο στην αναπτυξιακή. Ανοίγεται μια μεγάλη πληγή, κύριε Φουνταλή. Έτσι είναι τα πράγματα. Που αιμορραγεί, έτσι είναι. Αλλά ήταν εξ όσων γνωρίζω οι Δήμοι έχουν ένα μικρό μετοχικό κεφάλαιο. Η λίμνη της Βεγορίτιδας λοιπόν δεν οριοθετείται, έχει καλυφθεί από καταπατητές. Η πόλη της Έδεσας που είναι πανέμορφη έχει τις λαμαρίνες του ξενοδοχείου της Άνω Εστίας που έχουν με δώσει χρήματα του ελληνικού λαού, γύρω στα 800 εκατομμύρια είναι η παλιά ιστορία. Το έχουν δώσει δύο παρατάξεις ιδιώτη και σήμερα είναι ακόμα με λαμαρίνες. Το Ξενία είναι κλειστό
και το έχουν δώσει και αυτό σε ιδιώτη και χρωστάει 500.000 ευρώ στους δημότες της Έδεσας. Οι καταράκτες κινδυνεύουν γιατί ιδιωτικοποιείται το εργοστάσιο της ΔΕΗ και πρέπει να πάμε κόντρα σε αυτές τις επιλογές. Ο πύργος του Μεγαλέξανδρου που είπε ο κύριος Σόντρας, είπε για να εκμεταλλευτούμε το Μεγαλέξανδρο, η παράταξη του κυρίου Σόντρα πριν από 20 χρόνια. Υπάρχει μελέτη που δώσαμε 20 εκατομμύρια δραχμές τότε για να φτιάξουμε ένα πύργο του Μεγαλέξανδρου και εγκαταλείφθηκε στην πορεία. Και κλείνω λέγοντας το εξής. Οπωσδήποτε οι δρόμοι και η πρόσβαση, αλλά το κυριότερο και το σημαντικότερο είναι άλλο. Για να υπάρξει τουρισμός πρέπει να υπάρξει εισόδημα στον Έλληνα εργαζόμενο και αγρότη και μικρό επαγγελματία. Και αν δεν παλέψουμε να αλλάξουν αυτές οι πολιτικές, δεν πρόκειται να δούμε άσπρη μέρα στον τόπο. Μία σειρά. Λέτε τους πολίτες να ψηφίσουν 18 Μαΐου, να έρθουν στην κάλπη, κύριε Φουνταλή. Μία σειρά. Κυριολεκτικά μία σειρά θέλω από όλους. Φυσικά πρέπει να έρθουν στην κάλπη. Γιατί έλεγα κάποτε. Ότι μην το ανοίγετε, να έρθουν στην κάλπη. Είναι κρίσιμες οι εκλογές. Να έρθουν στην κάλπη, γιατί αν τους γυρίσει ανάποδα δεν πέφτει ούτε ένα ευρώ. Να έρθουν και να καταδικάσουν τις πολιτικές αυτές που τους έχουν φέρει μέχρι τα εδώ και τους εκλεκτούς των πολιτικών αυτών. Γιατί και ο κύριος Γιάννο και ο κύριος Σόντρας είναι εκπρόσωποι και ας λένε ότι είναι ανεξάρτητοι της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ. Κύριε Ρισάφη, τι λέτε στους συμπολίτες σας, στους συνδημότες σας στην Έδεσα να έρθουν στην κάλπη στις 18 Μαΐου και στις 25? Επιβάλλεται να έρθουν. Και επειδή είμαστε ο μόνος ανεξάρτητος πραγματικά συνδυασμός. Ναι. Έχετε και από το Πασόκ και τη Νέα Δημοκρατία. Σας παρακαλώ, αφήστε τον καθένα να κλείσει. Ότι ιδεολογικά ανήκει κάποιος σε έναν χώρο δεν σημαίνει ότι έχει μηχανισμούς μέσα όπως έχετε και οι 4 συνδυασμοί που είστε δίπλα μου. Όλοι έχουν μηχανισμούς, κύριε Ρισάφη? Όλοι. Και είναι γνωστό στο Δήμο της Έδεσας ποιος μηχανισμός κομματικός στηρίζει κάποιον. Και σε συνέχεια αυτού που λέγατε πριν με την διεκδίκηση πόρων μέσω της ΚΕΔΕ. Δεν είναι δυνατόν να δημιουργούμε σε τοπική αυτοδιοίκηση συνδυασμούς οι οποίοι υποστηρίζονται από συγκεκριμένους κομματικούς μηχανισμούς, οι οποίοι αύριο μεθαύριο να είναι εν δυνάμει κυβερνήσεις και μετά να πρέπει να πας εσύ με τον σύντροφό σου της κυβέρνησης να διαπραγματευτείς αύξηση των ΚΑΠ, των ΣΑΤΑ και όλα αυτά. Άρα η πρότασή μας είναι ανεξάρτητοι συνδυασμοί, ψηφίστε ανεξάρτητα άτομα για να στείλουμε εκπροσώπους ανεξάρτητους στην ΚΕΔΕ, ώστε να μπορούμε να πετύχουμε μετά διαπραγμάτευση με την κυβέρνηση για αύξηση των πόρων και όλα αυτά που μας ανήκουν. Κύριε Δημητριάδη, το δικό σας κάλεσμα στους συμπολίτες σας. Καταρχήν να πω ότι αυτή η πολιτική θολότητα εμένα με φοβίζει. Πρέπει ο κόσμος να ξέρει καταρχήν και μια πολιτική τοποθέτηση του κάθε συνδυασμού. Δεν μπορεί να είμαστε προσκοπική οργάνωση εδώ και πάμε όλοι μαζί να αλλάξουμε τι και πώς. Την κουλτούρα και την οτροπία. Εμείς από την αρχή, τα ρουσφέτια. Εμείς από την αρχή καλέσαμε τον κόσμο. Ποιο είναι το δικό σας πολιτικό στίγμα, λοιπόν? Είναι σαφές το δικό μας πολιτικό κόσμο, το στίγμα, έτσι. Ποιο? Το δίνουμε καθημερινά στις ανακοινώσεις, στις θέσεις μας και όλα αυτά. Δεν χρειάζεται να πούμε ότι είμαστε με αυτό το κόμμα κλπ. Μιλάω για πολιτικές θέσεις, όχι κομματικές. Ναι, κατανοητό. Την τοποθέτησή σας. Αυτό λέω. Δηλαδή δεν σας στηρίζει ο ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Δημητριάδη? Βεβαίως είμαστε. Λοιπόν, πείτε το τι. Βεβαίως. Κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό. Αυτό σας ρωτάει, κύριε Ανδρίτσου, και λέτε. Ναι, αλλά εδώ μιλάμε για. Συγγνώμη, εγώ μίλησα για έτσι, όχι κομματικές. Αυτή είναι η διαφορά. Και αν αύριο βγει η κυβέρνηση το ΣΥΡΙΖΑ και εσείς διεκδικήσετε το Δήμο. Εμείς είμαστε οι πρώτοι που θα διεκδικήσουμε. Είτε είναι ο ΣΥΡΙΖΑ, είτε είναι. Όπως διεκδικούσε ο κύριος Σόντρας επί Πασόκ, όπως διεκδικεί ο κύριος Γιάννου επί Νέα Δημοκρατία, πώς θα διεκδικήσετε και εσείς? Κύριε Δημητριάδη, ολοκληρώστε την τοποθέτησή σας, παρακαλώ. Τι λέτε στους συμπολίτες? Εμείς καλέσαμε από την αρχή. Ναι, βεβαίως. Καλέσαμε από την αρχή τον κόσμο να συμμετέχει. Δεν είναι το ζητούμενο μόνο να κατέβει στις κάλπες να ψηφίσει. Είναι η συμμετοχή σε όλη αυτή την ιστορία της τοπικής αυτοδιοίκησης. Χωρίς τη συμμετοχή του κόσμου, την πραγματική και ουσιαστική, δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτε σε αυτό το τοπίο της τοπικής αυτοδιοίκησης. Ζητάτε συμμετοχή λοιπόν στις εκλογές. Δεν φτάνει μόνο όμως η ψήφος. Η ουσιαστική συμμετοχή, και πραγματική στην πράξη συμμετοχή και στα κοινά. Κύριε βεβαίως. Σόντρα, την δική σας τοποθέτηση, τι λέτε στους συμπολίτες σας? Προφανώς και στις 18 του Μαΐου κρίνονται πραγματικά πάρα πολλά, γιατί μπροστά μας έχουμε μια πενταετία η οποία είναι κρίσιμη και μάλιστα σε συνθήκες οικονομικής όξυνσης. Άσχετα από αυτά τα οποία ακούμε σε κεντρικό πολιτικό επίπεδο που λένε για τη δημιουργία πλεονάσματος και καλύτερες μέρες, πιστεύουμε ότι πρέπει να είναι μια περίοδος έντονης διαπραγμάτευσης, έντονης ρήξης με όλα αυτά τα οποία πρεσβεύουν σε κυβερνητικό επίπεδο τα κόμματα. Είναι μια βαθιά πολιτική αναμέτρηση, όχι κομματική αναμέτρηση όπως θέλουν κάποιοι να την ονοματίζουν, γιατί τα προβλήματα του κόσμου ούτε κόκκινο, ούτε πράσινο, ούτε μπλε, ούτε ροζ, ούτε πορτοκαλί είναι. Σίγουρα δεν είναι ανεξάρτητα, όπως ισχυρίζονται διάφοροι συνομιλητές μας. Ευτυχώς για όλους μας, στην κοινωνία, στη μικρή κοινωνία της Έδεσας, όλοι μας είμαστε γνωστοί. Ξέρουμε
ποιοι είμαστε, από πού προερχόμαστε, τι πρεσβεύουμε και από ποιους υποστηριζόμαστε. Ευτυχώς για όλους εμάς είναι γνωστό και ξέρουν πού μπορούμε να πάμε την διαδικασία για τα επόμενα 5 χρόνια του Δήμου. Ολοκληρώνοντας, κύριε Γιάννου, θέλουμε και τη δική σας τοποθέτηση. Λοιπόν, τι λέτε στους συμπολίτες σας? Ασφαλώς και πρέπει να έρθει ο κόσμος να ψηφίσει και το ανεξάρτητο είναι μια καραμέλα την οποία πλέον ο κόσμος δεν την βάζει στο στόμα του καν. Έτσι, ανεξάρτητος δεν είναι κανένας, όλοι έχουμε μια πολιτική εξάρτηση και όλοι έχουμε τις ιδέες μας. Από εκεί και πέρα ο κόσμος κάνει ανεξάρτητο την παράταξη, κάνει την ανεξάρτητη παράταξη εκεί που έρχονται μαζικά και ενώνονται άνθρωποι με διαφορετικές ιδέες. Αυτό σημαίνει ανεξάρτητο και όχι πιεστικά, ελάτε κι εσείς, είμαστε ανοιχτοί, έτσι. Ανοίξαμε και σας περιμένουμε. Από ένα συγκεκριμένο χώρο οι ειδικοί. Λοιπόν, στο συνδυασμό μου, πολιτικό χώρο δεν μπορεί να είναι όλοι οι ειδικοί του Δήμου Έδεσας. Ας τοποθετηθεί και ο κύριος Λοιπόν, Γιάννου, δεν έχουμε ο άλλο κόσμος χρόνο. θα ήθελα να μιλούσαμε για περισσότερες ώρες. Συγγνώμη. Ο κόσμος θα επιλέξει ανεξάρτητα από πολιτικές. Και ο κόσμος θα επιλέξει πρόσωπα και ανθρώπους οι οποίοι θα τον οδηγήσουν πραγματικά τον Δήμο σε μία πενταετία όπου ο Δήμος θα είναι αυτός ο οποίος θα υπερασπιστεί τα συμφέροντα του πολίτη. Αυτό θέλει ο κόσμος και αυτό πρεσβεύει. Και τα άλλα λόγια, να ξέρετε ότι τα λέμε παραπανήσια για να συγκινήσουμε μερικούς ανθρώπους οι οποίοι αυτή τη στιγμή με την οικονομική κρίση και την κατάσταση την κοινωνική πραγματικά δεν συγκινείται. Σας ευχαριστώ θερμά και τους 5 που ήσασταν σήμερα εδώ και κάναμε ένα ζωντανό διάλογο εν ώψη των εκλογών που πλησιάζουν. Τον κύριο Μιχάλη Φουνταλή, επικεφαλής του Συνδυασμού της Λαϊκής Συσπήρωσης. Τον κύριο Γιάννη Σόντρα, επικεφαλής του Συνδυασμού Ενέργο. Τον κύριο Βασίλη Δημητριάδη, επικεφαλής του Συνδυασμού Φυσάη Κόντρα. Τον κύριο Αντώνιο Ρισάφη, επικεφαλής του Συνδυασμού Ενωτική Δράση. Και τον κύριο Δημήτριο Γιάννου, επικεφαλής του Συνδυασμού Δημοτική Πρωτοβουλία Έδεσας Βεγορίτιδας. Σας ευχαριστώ θερμά που ήσασταν όλοι και οι 5 σήμερα στο Δήμο Έδεσας και κάναμε μια καλή προεκλογική συζήτηση. Να είστε καλά. Και να σας ευχαριστούμε και εμείς. Και εμείς ευχαριστούμε. Φίλες και φίλοι, στο σημείο αυτό η εκπομπή μας ολοκληρώθηκε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας.